Είμαστε πολύ χαρούμενοι σήμερα, γιατί μετά από 2 χρόνια δουλειάς που κάνουμε στο Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Biodiversity Genomics Europe, είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ευρωπαϊκό πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης με σκοπό την προστασία της βιοποικιλότητας και την καταγραφή της με τη βοήθεια της γενετικής. Εμείς στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, σε συνεργασία με τουλάχιστον άλλα 20 Ινστιτούτα αυτή τη στιγμή και πανεπιστήμια και ερευνητικά Ινστιτούτα, με πάνω από 100 ερευνητές από όλη την Ελλάδα, οργανωνόμαστε σιγά σιγά ώστε να ξεκινήσει ενωμένα και ομαδοποιημένα η δουλειά που κάνουμε εδώ και πάνω από 20-30 χρόνια για τη γενετική καταγραφή της βιοποικιλότητας. Προσπαθούμε με τη βοήθεια αυτού που λέμε DNA barcoding να έχουμε ταυτοποίηση της πλούσιας βιοποικιλότητας της Ελλάδας, ώστε στο μέλλον, σε συνεργασία πάντα και με την πολιτεία, να έχουμε τη δυνατότητα να παρακολουθούμε την πλούσια βιοποικιλότητα της Ελλάδας και να τη διαχειριζόμαστε σωστά, να προλαβαίνουμε, να καταλαβαίνουμε που υπάρχει πρόβλημα και να δίνουμε λύσεις. Λέγοντας αυτό, ποια είναι η εμπειρία? Μέχρι τώρα η εμπειρία στο NIBOL είναι καταπληκτική. Είναι ένας οργανισμός όπου συμμετέχουν πάρα πολύ διάσημοι και πάρα πολύ καλοί επιστήμονες, οι οποίοι έχουν κάνει πάρα πολλή δουλειά για την ταυτοποίηση της βιοποικιλότητας σε παγκόσμιο επίπεδο. Και αυτό ήταν και το ένασμα να δούμε τι κάνουμε και στην Ελλάδα. Η Ελλάδα, το ξέρουν όλοι όσοι ασχολούνται με το χώρο, αλλά και πολλοί άλλοι ακόμη, ότι είναι μια χώρα που είναι hot spot στη βιοποικιλότητα. Έχουμε πάνω από 6.600 φυτά και 1.200-1.300 περίπου ενδυμικά. Αυτό είναι αυτό που γνωρίζουμε. Είναι πολλά πράγματα όμως που δεν γνωρίζουμε. Και μέσα από τη δουλειά που κάνουμε όλοι ανεξάρτητα ο ένας από τον άλλον και δεν γνωριζόμαστε μεταξύ μας, θα πρέπει να έρθουμε μαζί, να συνεργαστούμε και να κάνουμε ακόμη περισσότερα πράγματα. Αυτό είναι το μεγάλο κέρδος, ένα από τα μεγάλα κέρδη και το μεγάλο benefit που έχει κάποιος για να μπει και να συμμετάσχει στο GR Ball, στον Εθνικό Κόμβο της Ελληνικής Βιοποικιλότητας. Γιατί θέλουμε να συνεργαστούμε, όλοι κάνουμε δουλειές και μέσα από τη συνεργασία και τα διαφορετικά expertise που έχει ο καθένας μπορεί να τα φέρει όλα μαζί και να δώσει καινούργια δύναμη, καινούργια αποτελέσματα, έτσι, για να μπορέσουμε να ταυτοποιήσουμε όλη τη βιοποικιλότητα που έχουμε στην Ελλάδα. Λίγα πράγματα, δεν έχουν γίνει πολλά και είναι πολλά πράγματα που δεν τα ξέρουμε ακόμη. Έτσι, οπότε θα πρέπει όλοι μαζί να δουλέψουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Η βιοποικιλότητα λοιπόν της Ελλάδος είναι πάρα πολύ σημαντική. Ουσιαστικά η Ελλάδα όσον αφορά την έκτασή της έχει πάρα πολύ υψηλή βιοποικιλότητα, ίσως την υψηλότερη αναμονάδα έκτασης από ό,τι έχουν όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Οπότε η καταγραφή αυτής της βιοποικιλότητας αποκτά ιδιαίτερη σημασία. Τα επόμενα βήματα που θα κάνουμε σε σχέση με το GR Ball είναι ουσιαστικά να φτιάξουμε το μνημόνιο συνεργασίας, το μνημόνιο κατανόησης, στο οποίο θα συμμετέχουν όλοι οι φορείς οι οποίοι ενδιαφέρονται και επίσης η πολιτεία, και μετά από αυτό να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να δούμε με ποιο τρόπο θα αποκτήσουμε πρόσβαση σε χρηματοδοτήσεις, για παράδειγμα σε ανταγωνιστικές χρηματοδοτήσεις, έτσι ώστε να ξεκινήσουμε ουσιαστικά και όχι αποσπασματικά όπως γίνεται μέχρι σήμερα την υλοποίηση αυτού του έργου, την καταγραφή της ελληνικής βιοποικιλότητας με δείκτες DNA, με γραμμωτό κώδικα DNA, και στη συνέχεια να μπορέσουμε με τον τρόπο αυτό να εκτιμήσουμε τον αριθμό των ειδών, τη δυναμική τους και τελικά την προστασία της βιοποικιλότητας. Βλέπουμε τις υποδομές σαν τη ραχοκοκαλιά του κόμβου. Ένα από τα πιο σημαντικά σημεία που θα βοηθήσει στην ανάπτυξη και στην εγκαθίδρυση του κόμβου. Θέλουμε οι υποδομές, τις φανταζόμαστε σαν ένα πακέτο υπηρεσιών προς τον χρήστη, τον ακαδημαϊκό, την κοινωνία, αλλά και τους κυβερνητικούς φορείς. Επιθυμούμε να φτιάξουμε τις υποδομές με έναν τέτοιο τρόπο, ώστε ο τελικός χρήστης να μπορεί εύκολα και γρήγορα να έχει πρόσβαση σε υψηλής αξίας δεδομένα. Αναλύοντας τα συστατικά των υποδομών, τα φανταζόμαστε ως standardized protocols από τη δειγματοληψία, την επεξεργασία, ανάλυση και αποθήκευση των δεδομένων, αλλά και μια τελική πλατφόρμα στην οποία ο χρήστης θα μπορεί να έχει μια υποπτική εικόνα περί τίνος πρόκειται όσον αφορά τη βιοποικιλότητα. Εμπνεόμαστε από παραδείγματα άλλων χωρών, εταίρων σε αυτή την προσπάθεια, όπως της Ολλανδίας, και έχουμε βοηθηθεί πάρα πολύ από ευρωπαϊκά προγράμματα
όπως το Biodiversity Genomics Europe. Συνολικά είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι και δεν βλέπουμε την ώρα να ξεκινήσουμε την ανάπτυξη αυτών των υποδομών, βασιζόμενοι πάντα σε υπάρχουσες υποδομές που υπάρχουν ήδη στη χώρα μας. Θεωρώ ότι έχουμε και μας παρουσιάζεται μια εξαιρετική ευκαιρία να δημιουργήσουμε κάτι μεγάλο στην Ελλάδα που να άπτεται της βιοποικιλότητας και να μπορεί να ελέγξει με σύγχρονα μέσα το μέγεθος και τη μεγαλοπρέπεια, ας το πούμε έτσι, της ελληνικής βιοποικιλότητας. Θα ήθελα να πιστεύω ότι σε αυτή την προσπάθειά μας η ελληνική πολιτεία θα σταθεί χορηγός πραγματικά, δίνοντας τους πόρους και όχι μόνο τους ανθρώπινους πόρους, αλλά δίνοντας και μια μεγάλη και τεράστια οικονομική βοήθεια που χρειάζονται αυτές συνήθως οι προσπάθειες για να ξεκινήσουν. Αφενός και αφετέρου θα μας δώσει τη δυνατότητα και θα νομοθετήσει, θα βγάλει τις κατάλληλες οδηγίες που θα μας επιτρέψουν άνετα να λειτουργήσουμε χωρίς προσκόμματα και χωρίς προβλήματα στο εγγύς και στο απότερο μέλλον.